Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Η χώρα μας βουλιάζει. Και αυτό δεν είναι αποτέλεσμα κακοτυχίας ή επειδή είμαστε θύματα μιας παγκόσμιας συνωμοσίας αεροψεκασμών. Το βλέπουμε κάθε μέρα, αλλά μας το έχουν πει και οι ειδικοί. Η δημόσια μας διοίκηση είναι άρρωστη. Περπατάμε δεκανίκια, αν περπατάει καθόλου. Έστησε γλέντι με εμάς πρόθυμους προξενητάδες με τους πολιτικούς και ξέχασε τελικά να κάνει τη δουλειά της. Στα 2 χρόνια που ήμουν στη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων στο Υπουργείο Οικονομικών, είδαν πολλά τα μάτια μου. Κατάλαβα ότι λέξεις, στόχοι και αποτελέσματα ήταν άγνωστες λέξεις για πολλές υπηρεσίες. Θύμωσα με περίπλοκες διατάξεις και δεδαλώδη γραφειοκρατία, οι οποίες τριπλάρανε πολλές φορές για να στείλουν την μπάλα στην εξέδρα. Θα μου πείτε, αυτά είναι προβλήματα, γιατί δεν χρησιμοποιούμε τα ευρωπαϊκά έργα, τα χρήματα που μας δίνουν οι Ευρωπαίοι για να λύσουμε, να βάλουμε τάξη στη δημόσια διοίκηση. Είδα διάφορους λόγους. Πρώτα απ' όλα, οι προδιαγραφές για αυτά τα έργα είναι πολύ συχνά άχρηστες. Μετά, ο τρόπος με τον οποίο δουλεύουν οι δημόσιες προμήθειες τα κάνει να παίρνουν χρόνια, πολλά χρόνια, για να έρθουν τελικά αυτά τα έργα μέσα, αν έρθουν ποτέ. Και το κερασάκι στην τούρτα, για πολλές υπηρεσίες μας, η πληροφορική, η χρήση της πληροφορικής είναι βουνό. Εκτός αν πρόκειται για την Πασιέτζα. Πρέπει, το είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές, να παράγουμε περισσότερο, μας το είπε ο Γιάννης Οντελιδή μας. Πρέπει, μας το είπε ο Μιχάλης Ομπλέτης, να εμπιστευόμαστε ο ένας τον άλλον, το κοινωνικό κεφάλαιο. Αλλά για να δουλέψουν αυτά, χρειάζεται η δημόσια διοίκησή μας να δουλεύει, να προσφέρει τις υπηρεσίες που πρέπει στους πολίτες. Χρόνο για να φτιάξουμε γεφύρια, τα οποία θα πάνε από το τίποτα στο πουθενά, δεν έχουμε άλλο. Χρειαζόμαστε λύσεις, οι οποίες θα δουλέψουν άμεσα. Χρειαζόμαστε ένα διαφορετικό τρόπο να βλέπουμε τα προβλήματα και να τα λύνουμε. Υπάρχουν όμως τεχνικές, στις οποίες εμείς οι Έλληνες τα πάμε καλά. Τεχνικές ανταρτοπόλεμου. Τεχνικές που δίνουν άμεσα απτές λύσεις στα προβλήματά μας. Έχουμε καταλάβει και το ξέρουμε ότι εμείς οι Έλληνες δεν είμαστε καλοί στο μακροπρόθεσμο σχεδιασμό, ούτε στην οργάνωση, ούτε στην επιβολή του νόμου. Υπάρχουν όμως πράγματα και πρέπει να τα εκμεταλλευτούμε, στα οποία είμαστε καλοί. Πράγματα όπως το φιλότιμο, η εφευρετικότητα, η αυτενέργεια, το μεράκι. Σε αυτά πρέπει να βασιστούμε, σε αυτά πρέπει να χτίσουμε για να πάμε μπροστά. Θα σας δείξω συγκεκριμένα παραδείγματα από τη δουλειά που κάναμε στη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων από 3 τομείς. Τους ανθρώπους, την πληροφορική και τη μέτρηση της απόδοσης. Ξεκινάω από το σημαντικότερο από αυτούς τους 3 τομείς, τους ανθρώπους. Έχουμε όλοι ακούσει για μεγαλόσχημους που ορίζουν κόρες, αδελφούς, μπατζανάκηδες στα γραφεία τους και με αυτόν τον αξιοκρατικό τρόπο. Εμείς, στη Γενική Γραμματεία, στήσαμε ένα αντάρτικο αξιοκρατίας. Πώς το κάναμε αυτό? Όταν ξεκίνησα εκεί πέρα, έβγαλα μια ανοιχτή πρόσκληση μέσω του OpenGov για τους συνεργάτες οι οποίοι θα στελέχωναν προσωρινά το γραφείο μου. Μέσα σε λίγες μέρες, για τις 5 αυτές θέσεις, συγκεντρώθηκαν σχεδόν 1000 αιτήσεις. Επειδή είχαν συγκεντρωθεί και είχαν υποβληθεί ηλεκτρονικά, ήταν εύκολο για μένα να τις αξιολογήσω αυτόματα. Έτσι, γράφουμε ένα πρόγραμμα το οποίο κάνει αυτή τη δουλειά. Κοιτάξτε την διαφορά από τους καλύτερους στους χειρότερους. Οι καλύτεροι είχαν εμφανίσει να έχουν 10 φορές περισσότερες δυνατότητες από τους χειρότερους. Τόσο απλό και φανταστείτε πόση διαφορά μπορεί να κάνει αυτό σε έναν οργανισμό. Χρησιμοποιώντας αυτόν τον τρόπο και παίρνοντας αυτούς τους ανθρώπους, φτιάξαμε αυτό που λέμε στην ιδιαίτερη μου πατρίδα, την Κεφαλονιά, Dream Team. Ένας από τους ανθρώπους αυτούς είχε διευθύνει όλα τα πληροφοριακά συστήματα για μια μεγάλη χρηματιστηριακή εταιρεία για όλη την Ευρώπη, πριν επιστρέψει στην Ελλάδα για να διευθύνει το τμήμα μηχανογράφησης μιας ασφαλιστικής. Η τύχη το έφερε να ψάχνει για δουλειά όταν δημοσιεύτηκε αυτή η πρόσκληση, διότι η εταιρεία στην οποία δούλευε είχε χρεοκοπήσει. Ήταν θύμα της κρίσης.
Σήμερα ο κύριος Θεοχάρης δουλεύει σαν σκυλί στη θέση που ήμουνα στο Υπουργείο Οικονομικών και ελπίζω να μην έχει μετανιώσει για αυτή την αίτηση που έκανε το 2009. Όλοι μαζί πια σαν ομάδα ξεκινήσαμε και συνεχίσαμε αυτό το αντάρτικο στελεχώνοντας ομάδες εργασίας. Βλέπετε ο τρόπος με τον οποίο διορίζονται οι προϊστάμενοι στο δημόσιο, αν και έχει νομοθετηθεί να είναι αξιοκρατικός, δεν εφαρμόζεται ακόμα. Πολλές διατάξεις παραμένουν ανενεργές. Αυτό που κάναμε λοιπόν είναι να φτιάχνουμε ομάδες εργασίας με τους πιο άξιους ανθρώπους. Θα μου πείτε γιατί κάποιος να δουλέψει σε αυτές τις ομάδες, αφού για τις περισσότερες σπάνια προβλέπεται κάποια παραπάνω αμοιβή. Αυτό που είδα είναι ότι οι άξιοι άνθρωποι θέλαν να δουλεύουν σε αυτές τις ομάδες για να ξεφύγουν από τη ρουτίνα που συχνά συνεπάγεται η δουλειά στο δημόσιο. Κάτι όμως με απασχολούσε. Πώς μπορείς να ανταμείψεις αυτούς τους ανθρώπους που δουλεύουν πολύ παραπάνω από εκατοντάδες συναδέλφους τους και αμείβονται ακριβώς το ίδιο με αυτούς. Πέρναγα λοιπόν από τα γραφεία τους να τους μιλήσω, να τους ακούσω, να τους δώσω να καταλάβουν και να τους δείξω ότι δεν είναι οι ίδιοι με τους υπόλοιπους. Και κάτι ακόμα, δώσαμε και κάποιες θέσεις στάθμευσης σε ορισμένους που δούλευαν σε αυτές τις ομάδες και σίγουρα τις εκτίμησαν αυτοί οι οποίοι δούλευαν το βράδυ και ξενυχτούσαν εκεί. Ναι, υπάρχουν δημόσιοι υπάλληλοι που δουλεύουν μέχρι αργά το βράδυ. Συνεχίζω με το δεύτερο αντάρτικο, την πληροφορική. Όπως σας είπα και στην αρχή, το ελληνικό δημόσιο είναι αδύνατο να αγοράσει πράγματα. Από φάρμακα και προγράμματα για υπολογιστές, μέχρι χαρτί τουαλέτας και χαρτί για τα σχολικά μας βιβλία. Είναι τόσο περίπλοκες οι διαδικασίες που αργούν. Επομένως, θέλαμε, που είναι σχεδόν άχρηστες. Επομένως, θέλαμε έναν τρόπο να βρούμε προγράμματα άμεσα, να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε χωρίς αυτές τις βαριές, τις περίπλοκες διαδικασίες. Και ο τρόπος αυτός δεν είναι να πάμε στον πειρατή της γειτονιάς και να πάρουμε τα CD τα οποία μοιράζει. Λέγεται ελεύθερο λογισμικό ανοιχτού κώδικα. Προγράμματα δηλαδή, τα οποία μπορεί ο καθένας μας να κατεβάσει από το διαδίκτυο και να αντικαταστήσει νόμιμα και δωρεάν στον υπολογιστή του. Μερικά διάσημα τέτοια προγράμματα είναι το Android που τρέχουν πολλά από τα κινητά που βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα, το Linux, το Firefox, το LibreOffice. Προγράμματα τα οποία μπορούν να κάνουν δουλειά χωρίς να χρειαστεί να μπούμε στις μακρόστες διαδικασίες μιας δημόσιας προμήθειας. Ένα πρόγραμμα που χρησιμοποιήσαμε, ξέρετε όλοι, την Wikipedia. Χρησιμοποίησαμε το λογισμικό που τρέχει η Wikipedia, το MediaWiki, για να στήσουμε ένα κεντρικό σημειωματάριο. Ένα μέρος δηλαδή, στο οποίο μπορούσαμε να γράφουμε τα διάφορα πράγματα που αφορούσαν τη Γενική Γραμματεία. Αν προσλαμβάνετε ένα ακριβοπληρωμένο σύμβουλο, αυτό θα σας έλεγε ότι είναι ένα αποθετήριο οργανωσιακής γνώσης. Και αυτό ήταν. Τι βάζαμε εκεί πέρα μέσα? Καταρχήν ξεκινήσαμε και κάθε εργαζόμενος έφτιαξε τη δικιά του σελίδα και έβαλε με τακτικό τρόπο τις δικές του γνώσεις. Έτσι, όταν κοιτάζαμε να δούμε ποιος ξέρει μια συγκεκριμένη γλώσσα προγραμματισμού, έχει μια εξειδικευμένη γνώση, βγαίνανε όλες οι σελίδες αυτών των εργαζομένων. Αυτός ο ακριβοπληρωμένος σύμβουλος για τον οποίο μίλαγα πριν, θα σας έλεγε ότι αυτό είναι ένα σύστημα διαχείρισης ανθρωπίνου δυναμικού. Μόνο που δεν μας πήρε χρόνια να το στήσουμε, στήθηκε σε λιγότερο από ένα μήνα, με τη συμμετοχή όλων μέσα στον οργανισμό. Δεν περιμένουμε κάποιον απ' έξω να έρθει να βάλει τάξη και τους ανθρώπους από μέσα να αντιδρούνε. Άλλο πράγμα που κάναμε είναι να δημοσιεύσουμε τις προσκλήσεις τελέχωσης για αυτές τις ομάδες εργασίας που έλεγα πριν και για άλλες θέσεις ευθύνες μέσα από αυτό το σύστημα. Αυτό ήταν σημαντικό, γιατί στο παρελθόν τέτοιες προσκλήσεις κυκλοφορούσαν πολλές φορές στους διαδρόμους, από στόμα σε στόμα, μερικές φορές μάλιστα μόνο ανάμεσα στους κολλητούς του κόμματος που ήταν κάθε φορά στα πράγματα. Άλλο πράγμα το οποίο βάλαμε εκεί είναι πληροφορίες για τις συναντήσεις μας. Τι βάζαμε εκεί? Τα αυτονόητα. Τι θα συζητήσουμε, τι αποφασίσαμε, ποιος ανάλαβε να κάνει τι και πότε θα το έχει έτοιμο. Μέσα σε ένα χρόνο είχαμε μαζέψει συνολικά πάνω από 170 πρακτικά τέτοιων συναντήσεων. 50 από αυτά ήταν οι συναντήσεις που έκανα κάθε εβδομάδα με τους διευθυντές. Έτσι, αυτά ήταν διαθέσιμα σε όλους και όλοι μπορούσαν να ξέρουν πού πηγαίνουμε, τι κάνουμε, τι δυσκολίες έχουμε, πώς προχωράμε. Ένα άλλο τέτοιο πρόγραμμα ανοιχτού λογισμικού το οποίο χρησιμοποιήσαμε είναι το Redmine, ένα σύστημα διαχείρισης έργων. Εκεί βάζαμε τα έργα και παρακολουθούσαμε την πορεία τους για να μπορούσαμε να ξέρουμε πόση δουλειά έχουμε κάνει και πόση δουλειά μας μένει. Μόνο όμως με έτοιμα προγράμματα ανοιχτού λογισμικού δεν μπορεί να προχωρήσει. Χρειαζόμαστε και εξειδικευμένα προγράμματα.
Το κακό είναι ότι, όπως σας είπα και στην αρχή, οι δημόσιες προμήθειες μπλέκουν με διαγωνισμούς, με επιτροπές, με περίπλοκες προδιαγραφές, συμβόλαια, ενστάσεις, μια μεγάλη δυσκολία. Και τελικά τα μεγάλα έργα πληροφορικής του δημοσίου έχουν την ταχύτητα και την ευκαινησία του υποπόταμου. Δεν προχωράνε, δεν μας κάνανε τη δουλειά μας. Χρειαζόμαστε λύσεις άμεσα. Αυτό που κάναμε είναι να χρησιμοποιήσουμε μια διαφορετική τεχνική, στην οποία έχουμε τον τεχνικό να συνεργάζεται με τον χρήστη. Έχετε παρατηρήσει ότι μόνο προγραμματιστές και έμποροι ναρκωτικών λένε τους πελάτες τους χρήστες. Βάζουμε λοιπόν τον χρήστη και τον τεχνικό να συνεργάζονται μεταξύ τους κάθε μέρα, να βελτιώνουν λίγο-λίγο το πρόγραμμα, να φτιάξουν αυτό το οποίο θα έχει το τελικό αποτέλεσμα. Σταδιακά και όχι μετά από κάποιες βαριές προδιαγραφές. Στα πανεπιστήμια, για να δικαιολογήσουμε το μισθό μας, αυτό το ονομάζουμε ευέλικτη ανάπτυξη λογισμικού. Είναι μια τεχνική που τη χρησιμοποιούν χωρίς να κοκορεύονται εταιρείες σαν την Google, τη Facebook, για να φτιάχνουν λίγο-λίγο τα προγράμματα τα οποία χρησιμοποιούμε όλοι μας. Οι άνθρωποι που δούλεψαν με αυτόν τον τρόπο μετρούνται στα δάχτυλα των χεριών. Τα αποτελέσματα τη δουλειά τους, καταπληκτικά. Ανταγωνίζονταν σε αποτελεσματικότητα έργα εκατομμυρίων ευρώ. Και με αυτόν τον τρόπο όμως δεν ήταν αρκετό. Υπήρχαν άλλα συστήματα τα οποία χρειαζόμαστε τη βοήθεια της αγοράς. Χρειαζόμαστε δηλαδή από καλές εταιρείες πληροφορικής που σέβονται τη δουλειά τους και τον πελάτη τους να σκεφτούν ιδέες, να προσφέρουν πράγματα τα οποία ούτε καν τα είχαμε σκεφτεί. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό και να μην μπλέξουμε τις περίπλοκες προμήθειες του δημοσίου, κάναμε το εξής, το αντάρτικό μας εκεί πέρα ήταν το εξής, το δημόσιο να κάνει τον τροχονόμο μόνο. Να βγάλουμε δηλαδή τις προδιαγραφές, το τι θέλουμε να έχει ο τελικός χρήστης και να αφήσουμε τις εταιρείες και τον ανταγωνισμό να βρουν την καλύτερη λύση για τον τελικό χρήστη. Τα αποτελέσματα μας κατέπληξαν. Να σας δώσω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Αφορά την ενιαία αρχή πληρωμής για όλους τους δημοσίους υπαλλήλους. Μέχρι το 2010, ο τρόπος που πληρώνονταν ξεχωριστά κάθε νοσοκομείο, κάθε σχολείο, κάθε δικαστήριο, ήταν να κάνει τη μισθοδοσία του και αυτό το ίδιο να πηγαίνει και να παίρνει τα χρήματα. Αυτό σε μερικές περιπτώσεις έφτανε στο σημείο κάποιος άνθρωπος να γράφει σε ένα παλιόχαρτο τη μισθοδοσία και να πηγαίνει στο ταμείο της ΔΟΗ για να πληρωθεί για αυτήν. Αυτή είναι η ακραία περίπτωση, αλλά υπήρχε ακόμα και αυτή. Καταφέραμε μέσα σε ένα χρόνο περίπου 500.000 δημόσιοι υπάλληλοι να πληρώνονται κεντρικά. Πώς το κάναμε αυτό? Αντί να φτιάξουμε παράλληλα μάλλον με ένα έργο κλασικό πληροφορικής, το οποίο προκηρύξαμε και ακόμα είναι στα σκαριά, βγάλαμε απλώς τις προδιαγραφές για το πώς θα έπρεπε υποχρεωτικά ο ταμείας κάθε φορέα να στέλνει τα ποσά τα οποία έπρεπε να πληρωθούν. Δηλαδή τον αφημί, τον άμκα, τον αριθμό λογαριασμού και το ποσό για κάθε υπάλληλο που έπρεπε να πληρωθεί. Και μόνο τότε μπορούσε να πληρωθεί ο συγκεκριμένος υπάλληλος. Με αυτόν τον τρόπο, οι φορείς πια έπρεπε να βρούνε και να συνεργαστούν με την αγορά, με τις εταιρείες, πώς θα ματσακονίσουν τα υπάρχοντα προγράμματα που είχαν για τη μισθοδοσία για να πληρούν αυτές τις προδιαγραφές, αυτές τις προϋποθέσεις. Να σας δώσω κάτι εντυπωσιακό που έγινε σε αυτή την περίπτωση. Κάποια παλικάρια στη Λιβαδιά φτιάξανε μια εφαρμογή για να βοηθήσει τους φορείς, χωρίς καν να μας μιλήσουν. Το ανακάλυψα ψάχνοντας στο διαδίκτυο για την ενιαία αρχή πληρωμής. Είναι η εφαρμογή που βλέπετε εδώ πέρα. Μπορούσε να την πάρει κάθε φορέας για να προσαρμόσει τη μισθοδοσία του στα δεδομένα που ζητούσε το Υπουργείο Οικονομικών. Το κόστος της εφαρμογής, αστρονομικό. 120 ευρώ χρειαζόταν να πληρώσει φορέας, αν θέλετε υποστήριξη, είναι άλλα 36 ευρώ το χρόνο. Προχωράω στο τρίτο αντάρτικό μας, τη μέτρηση της απόδοσης. Σε αντίθεση με τα άλλα δύο, το να μετράμε την απόδοσή μας και να βελτιωνόμαστε, μόνο στο ελληνικό δημόσιο θεωρείται αντάρτικο. Έτσι, είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνεται. Όταν πήγα στη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων, θεωρούσα ότι το χτύπημα της φοροδιαφυγής, συχαίνω με τη λέξη πάταξη, ήταν μια εύκολη υπόθεση, μια και με το πάτημα ενός κουμπιού μπορούσαμε να βρούμε χιλιάδες υποθέσεις ή υποπτές, έτσι ενδεχόμενης φοροδιαφυγής, τις οποίες και στέλναμε στις εφορίες. Λίγο όμως καιρό αργότερα άρχισαν να με ζώζουν τα φίδια. Τι γίνονταν αυτές οι υποθέσεις? Ρωτούσα τις υπηρεσίες
και απάντηση σοβαρή δεν έπαιρνα. Έτσι, με την ευέλικτη ανάπτυξη την οποία σας έδειξα πριν, φτιάξαμε μια μικρή εφαρμογή, η οποία ανέθετε συγκεκριμένες υποθέσεις σε συγκεκριμένες εφορίες και τους ζήταγε να τις κλείσουν, αναφέροντας μάλιστα και το ποσό το οποίο πήρανε από τον φόρο και το πρόστιμο. Όταν μπήκε αυτή η εφαρμογή σε λειτουργία και περίμενα να δω τα αποτελέσματα, βγήκα από τα ρούχα μου. Πολλές εφορίες για μέρες δεν κάνουν απολύτως τίποτα. Όμως, με τα αποτελέσματα κάθε μέρα στα χέρια τους, οι προϊστάμενοι αυτών των εφοριών στις κεντρικές υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών θυμήθηκαν τα γαλλικά τους και άρχισαν να παράγουν αποτελέσματα. Αστεία, μέσα σε 1,5 χρόνο μπήκαν στον κρατικό κορβανά με αυτόν τον τρόπο πάνω από 700 εκατομμύρια ευρώ. Όμως ο Νταρτοπόλεμος θέλει και λαϊκή υποστήριξη. Για να μπορέσει λοιπόν να υποστηριχτεί αυτή η προσπάθεια, κανονίσαμε αυτά τα στοιχεία να βγαίνουν καθημερινά στο διαδίκτυο, στη διεύθυνση την οποία βλέπετε εδώ πέρα, έτσι ώστε να μπορούμε όλοι μας να βλέπουμε κατά πόσο δουλεύει το δημόσιο και να ζητάμε ευθύνες αν δεν γίνονται αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν. Το είδαμε λοιπόν. Η γραφειοκρατία, η έλλειψη της επαφής, ψυχρές σχέσεις του δημοσίου με την πληροφορική, η έλλειψη μακροπρόθεσμου σχεδιασμού δεν είναι το ριζικό μας. Υπάρχουν λύσεις, τις οποίες μπορούμε να εφαρμόσουμε, λύσεις ανταρτοπόλεμου, που μπορούν να βγάλουν άμεσα απτά αποτελέσματα. Πώς? Επιλέγοντας τους άξιους αντί για τους κολλητούς. Μετρώντας αντί να αερολογούμε. Γράφοντας προγράμματα αντί να γράφουμε προδιαγραφές. Οργανώνοντας αντί να τρέχουμε σαν το Βέγκο. Δεν έχω τελειώσει. Τα έκανα αυτά, αλλά είδα ότι δεν ήταν αρκετά. Και υπήρχε ένα ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα, το οποίο το άφησα για το τέλος και δεν σας το είπα από την αρχή, γιατί είδα ότι η πληροφορική, η οργάνωση, οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να βγάλουν τα αποτελέσματα που ήθελα, γιατί υπήρχε ένα ακόμα μεγαλύτερο θεριό. Ένα θεριό το οποίο μου πήρε αρκετό καιρό να το καταλάβω και ήθελα κι εσείς να δείτε πώς είναι να το καταλαβαίνει κανείς μετά. Κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι παλεύαμε ανεμόμυλους. Ότι αυτό το οποίο είχα μπροστά μου ήταν ένα πολύ μεγαλύτερο θηρίο, το οποίο ήταν δύσκολο κανείς να το νικήσει. Τη διαφθορά. Το πρόβλημα το ξέρουμε όλοι μας. Είμαστε, μετά τη Βουλγαρία, πρώτοι-τελευταίοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε όλο το δυτικό κόσμο στην αντίληψη για τη διαφθορά. Η διαφθορά έχει καταστρέψει το κράτος μας σαν το σαράκι. Κανείς δεν το εμπιστεύεται. Οι υπηρεσίες μας δεν λειτουργούν. Οι νόμοι μοιάζουν με ένα δίχτυ, το οποίο πιάνει τους μικρούς και τους αδύναμους, ενώ τα μεγάλα ψάρια περνάνε ανενόχλητα. Συμμορίες γκάνγκστερ λύνουν και δένουν. Και είναι ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει όλοι μαζί να το λύσουμε. Φανταστείτε πώς θα ήταν η χώρα μας χωρίς τη διαφθορά. Με ένα κράτος το οποίο να εμπιστευόμαστε. Με ισότιμη πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας. Χωρίς γρηγορόσημα. Με τη δυνατότητα να ξέρουμε σε μια υπηρεσία ότι θα πάμε και θα μας αντιμετωπίσουν ακριβώς όπως όλους τους άλλους. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δουλέψουμε όλοι μαζί. Γι' αυτό το λόγο μαζευτήκαμε μια ομάδα από ανθρώπους για να φτιάξουμε ένα κοινωνικό δίκτυο κατά της διαφθοράς. Για να πούμε όλοι μαζί, τελεία και παύλα, όχι, τέλος τη διαφθορά. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Μέσω αυτού του δικτύου του ηλεκτρονικού. Είναι ένα μέρος στο οποίο μπορούμε να μπούμε μέσα και σας ζητώ να μπείτε μέσα και να πούμε τα δυσάρεστα. Να ανταμείψουμε αυτούς που κάνουν καλά τη δουλειά τους, αλλά να πούμε και αυτούς που τα παίρνουν. Είναι ένα μέρος στο οποίο μπορούμε όλοι μαζί να συζητήσουμε, να πούμε τις απόψεις μας, να πούμε ιδέες για το πώς μπορούμε όλοι μαζί να καταπολεμήσουμε τη διαφθορά. Επομένως, σας ζητώ, σας παρακαλώ, όλοι μαζί σήμερα να πάμε εκεί, να πούμε για τις υπηρεσίες που τα παίρνουν, να πούμε ένα καλό λόγο για αυτούς οι οποίοι κάνουν τη δουλειά τους ευσυνείδητα και να τελειώσουμε με αυτή την ιστορία. Να πούμε τελεία και παύλα στη διαφθορά.
Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Θα ήθελες να μας πεις, Διομήδη, 2-3 λόγια παραπάνω για αυτή τη νέα πρωτοβουλία, για το Τελεία και Παύλα? Όπως είπα, πρέπει να δείξουμε το πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα για το οποίο δεν μιλάμε και όσο δεν μιλάμε, μένει από κάτω. Έχω παρατηρήσει ότι από ιστορίες που έχω ακούσει από άλλους, τελικά χτυπιούνται οι πιο αδύναμοι. Έτσι, οι δυνατοί έχουν καλά τα βιβλία τους, έχουν πρόσβαση σε ιδιωτική υγεία, για παράδειγμα. Επομένως, πρέπει να το αναδείξουμε, να φέρουμε μπρος την ευγενή άμυλα, να δείξουμε τους κακούς αλλά και τους καλούς που κάνουν καλά τη δουλειά τους και όλοι μαζί να πολεμήσουμε με αυτόν τον τρόπο την διαφθορά. Τι θα βρούμε στο Τελεία και Παύλα, δηλαδή, θα βρούμε πληροφορίες, θα μας... Πώς ακριβώς? Υπάρχουν οργανωμένα μέσα εκεί όλοι οι φορείς, επομένως μπορούμε από εκεί να χαρτογραφήσουμε το χάρτη της διαφθοράς. Φορείς όπως? Φορείς από το χώρο της υγείας, από τον χώρο που υπηρετούσα εγώ, από τις υπηρεσίες δόμησης, φορείς στους οποίους το ξέρουμε όλοι, το έχει δείξει ο συνήγορος του πολίτη, ο Γενικός Επιθεωρητής Δημόσιας Διοίκησης, η Διεθνής Διαφάνεια Ελλάς, είναι πολλές φορές εστίες διαφθοράς. Είναι λοιπόν ταξινομημένοι, διαλέγουμε αν έχουμε μια επαφή με ένα τέτοιο φορέα, διαλέγουμε το όνομα του φορέα, περιγράφουμε το περιστατικό, ανώνυμα, δεν είναι σκοπός μας να καταδώσουμε ανθρώπους, είναι να αναδείξουμε το πρόβλημα. Επομένως, δεν λέμε ούτε εμείς ποιοι είμαστε, ούτε κρατάμε τέτοια στοιχεία, ούτε ποιος άνθρωπος ήταν εκεί, απλώς τον φορέα λέμε, έτσι ώστε αν αυτός ανέβει ψηλά, να μπορέσει να ευαισθητοποιηθεί, ελπίζουμε, η διοίκηση, να πει στον διευθυντή του τι γίνεται εδώ πέρα. Βάλε σε τάξη στο μαγαζί σου. Γιατί αυτό τελικά πρέπει να γίνει. Δηλαδή, για παράδειγμα, δώσε μου ένα παράδειγμα διαφθοράς που θα μπορούσα εγώ να πω ένα καλό παράδειγμα. Ναι. Είχα νοσηλευτεί σε ένα κρατικό νοσοκομείο. Μου είχαν πει, και αυτό το λέω πρώτη φορά εδώ πέρα, ότι κάτι πρέπει να γίνει με τον γιατρό. Κάποια στιγμή μπήκα στο γραφείο του να μιλήσω μαζί του, με πέταξε έξω με τις κλωτσιές. Εγώ αυτό το θυμάμαι ακόμα, ήταν πριν από 15 χρόνια. Αυτό είναι ένα περιστατικό που θα θέλαμε να το αναδείξουμε. Να γράψουμε το όνομα του νοσοκομείου, το χρόνο, έτσι ώστε το νοσοκομείο να φανεί ότι κάνει καλά τη δουλειά του, χωρίς να περιμένει φακελάκια κάτω από το τραπέζι. Και στην αντίθετη περίπτωση, που υπάρχει ένα φακελάκι. Το αντίστροφο πράγμα, πάλι χωρίς να πούμε ονόματα, δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Το όνομα της υπηρεσίας, την ημερομηνία, μια σύντομη περιγραφή του περιστατικού. Όπως σας είπα, το να αναδείξουμε ο τρόπος που δουλεύουν αυτές οι συναλλαγές είναι πολύ σημαντικό, γιατί δείχνοντας το, βγάζοντας αυτό το πράγμα προς τα έξω, βοηθάμε τους ανθρώπους, τους πιο αδύναμους, οι οποίοι πέφτουν θύματα αυτής της κατάστασης. Έχω ακούσει ιστορίες για ανθρώπους που και κανονικά να κάνουν τη δουλειά τους τα ίδια πράγματα θα πλήρωναν από αυτά που έδωσαν κάτω από το τραπέζι. Και περιγράφουμε λοιπόν την κατάσταση, πατάμε το Enter και αυτή αθροίζεται με τα υπόλοιπα. Για να διαφυλάξουμε και την προσπάθεια και όλους όσους αναφέρουν τέτοια περιστατικά. Αυτά μπαίνουν σε μια ουρά. Εθελοντές μέσα της προσπάθειας, από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Εθνών, από το TEDx, που συμμετέχουν σε αυτό, κοιτάζουν τις αναφορές, να βεβαιωθούν ότι δεν κυνηγάμε κάποιον άνθρωπο και μετά ανεβαίνουν και αθροίζοντας στον ιστότοπο. Υπάρχει ένας χάρτης που βλέπουμε τις εστίες της διαφθοράς. Άρα είναι όλα ανώνυμα, δηλαδή, ακόμα και να θέλω να πληκτρολογήσω εγώ, να καταγγείλω κάποιον. Δεν επιτρέπεται, δεν είναι αυτός ο στόχος μας. Μάλιστα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.